αρέσει η τάξη? Γεια σας, είναι το Lido TV. Είμαστε στο δεύτερο όροφο του Lido Οργανισμός. Είναι η σειρά η Λαρισαία και κοντά μας. Πρώτη παρουσίαση, η Άνθια Μάγκας. Άνθια, καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Είναι μαζί μας ο Γιάννης Μάγκας, ο σύζυγος, ο Γιάννης Μάγκας και ο Γιάννης Πέτρου. Αλίας. Ή αλλιώς Αλίας. Άνθια, μίλησέ μας για σένα. Τι διαβάζεις αυτό το καιρό? Διαβάζω για τις εξελίξεις της τεχνολογίας. Αλήθεια? Ναι. Για πες. Η Google έχει βγάλει μια επιφάνεια διεπαφής, όπου δεν θα χρειάζεται πρακτικά να πατάς ένα κουμπί. Τι είναι το πιο ωραίο φαγητό που έχεις την τελευταία εβδομάδα? Γαρίδες. Ναι. Σκέτες. Σκέτες. Εννοείται. Ποιο νομίζω ότι είναι το χρώμα του καλοκαιριού του 2015? Το κίτρινο. Ναι, θα μιλήσουμε στο Digitize, το οποίο είναι ένα από τα μεγαλύτερα συνέδρια ψηφιακής τεχνολογίας που γίνεται στη χώρα μας. Ωραία. Φιλοξενεί ανθρώπους της ψηφιακής τεχνολογίας από όλο τον κόσμο. Ναι. Και φέτος θα κατεβούμε μια ομάδα 3 ατόμων. Εσύ, ο Γιάννης και ο Δημήτρης ο Ευαγγέλου. Πάρα πολύ ωραία. Θα όλοι σκεφτεί ποιο θα είναι η γιόγκα που θα πείτε, ή ξέρω το θέμα σας. Ναι. Περίπου, μπορείς να μας Έχουμε πεις ξεκινήσει κάποιες αρχικές ιδέες, αλλά θα μιλήσουμε για την ομαδικότητα, Ναι. θα μιλήσουμε για την καινοτομία, Ναι. θα μιλήσουμε για το πώς πρακτικά εξελίσσεται όλος αυτός ο κόσμος της ψηφιακής τεχνολογίας και πώς αυτός δεν έχει τόσο σημασία όσο έχουν οι άνθρωποι. Πολύ σημαντικό αυτό. Και τώρα σκεφτόμουν ότι οι κάρτες του Lido από πίσω γράφουν καινοτομία, ομαδικότητα και το τρίτο που δεν θυμάμαι τι είναι. Πολιτισμός. Νομίζω Alligator ένα Monsters. Και πώς είναι ο άνθρωπος πίσω από όλα αυτά. Ότι πρακτικά η τεχνολογία υφίσταται, αλλά χωρίς τον άνθρωπο η τεχνολογία δεν είναι ουσία. Είναι για να εξυπηρετεί. Από αυτή την ομάδα που υπάρχει πολύ έντονη στην Νότια Λάρισα, από εκείνη τα γραφεία σας που πιστεύουν ότι η θεωρία προηγείται της τέχνης, τι πιστεύεις ότι η τέχνη προηγείται της θεωρίας? Δηλαδή είναι η τέχνη και μετά έρχεται η θεωρία. Γιατί ένα μεγάλο κομμάτι της Δυτικής Λάρισσας και από τον Ποινιό και προς τα κάτω πιστεύει το αντίθετο από ό,τι λες εσύ. Ποια σχολή είσαι? Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να πειραματίζεσαι για να μαθαίνεις. Να πειραματίζεσαι για να μαθαίνεις. Ναι. Ο Γιάννης βλέπω έχει κατανοσιαστεί αυτό που ακούγεται. Ναι. Μικρή έπαιζες κάποιο μουσικό όργανο? Έπαιζα, ναι. Τι έπαιζες? Έπαιζα βιολί, φλάουτο, πιάνο. Όχι, δεν μου το φέρανε. Στο σχολείο έπρεπε να επιλέξεις ένα μάθημα βασικά μουσικής. Και διάλεγες το βιολί από ποια άλλα όργανα? Το σχολείο είχε όλα τα έγχορδα, οπότε διάλεξα το βιολί γιατί μου φάνηκε έτσι, επειδή ήταν έτσι μικρό. Μπορούσα πρακτικά να το κουμαντάρω, γιατί το τσέλο μου ήταν λίγο τεράστιο όταν ήμουν 8 χρονών να ξεκινήσω από αυτό. Στη συγκεκριμένη κατάσταση ποιος συμμετέχει, εγώ ή εσύ? Και οι δύο. Είμαστε η σειρά η Λαρισαία, στο δεύτερο όροφο του Lido Οργανισμού. Έχουμε κοντά μας την Άνθια Μπλάνας, ειδική expert στην ποδολογία. Ερώτηση, τι χρώμα έχεις 3 σερβίς να βρεις, ο αθλητικός όμιλος ο Λεβαδιακός? Κίτρινο. Όχι. Μαύρο. Όχι. Έχει σχέση με τη φύση. Πράσινο. Μπράβο, πράσινο.